Ακούτε Ιόνιον FM λοιπόν και ραδιουργία Οικομελέτης. Είμαστε στο στούντιο στην Αθήνα, στο Μαρούσι. Καλωσορίζουμε με ιδιαίτερη χαρά τον κύριο Νίκο Καραπάνο, δήμαρχο της Ιερής Πόλης του Μεσολογγίου. Καλό μεσημέρι από μένα και τον Αντώνη τον Γρηγορόπουλο, κύριε Δήμαρχε. Γεια σας. Γεια σας κύριε Στρομπάκου, κύριε Γρηγορόπουλο, να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ξεκινήσουμε με μια πολιτιστική εκδήλωση που τρέχει ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και ποια είναι αυτή η Δήμαρχε, πείτε μας. Είναι το Διεθνές Συνέδριο Ιχθυολογίας που γίνεται στο Μεσολόγγι, στο φυσικό του χώρο θα έλεγα εγώ, στο σύμπλεγμα λιμνοθαλασσών Μεσολογγίου Ιτωλικού, και είναι από 10 χώρες, 300 περίπου 60 σύνεδροι, και μιλούν για το μέλλον θα έλεγα εγώ, του εξαγωγικού τομέα, του δυνατού χαρτιού που έχει η Ελλάδα, των εξαγωγών του ψαριού. Πότε τελειώνει? Τελειώνει την Κυριακή. Άρα όσοι πιστοί προσέλθετε, και πού θα έρθουν όσοι ενδιαφέρονται να την παρακολουθήσουν? Όλες στα 3 κτίρια που διαθέτει το Τρικούπιο Πολιτιστικό Κέντρο και οι 3 αίθουσες είναι διατεθειμένες στους συνέδρους. Εκεί γίνονται τα workshop, εκεί γίνονται τα ενημερωτικά, και θα έλεγα ότι έχουν την ευκαιρία, όσοι έρθουν ιδιαίτερα το Σαββατοκύριακο, που έχουμε πολύ καλό καιρό αυτό το Σαββατοκύριακο, να γευτούν και το ψάρι μας και τα τοπικά μας προϊόντα, όπως και να γευτούν το λιμάνι μας και τη θάλασσα. Πριν λίγες μέρες πάμε σε ένα δεύτερο θέμα. Έχει πληγεί η περιοχή του Μεσολογγίου γενικότερα από τις πλημμύρες και καταστροφές, από τα καιρικά φαινόμενα. Υπάρχουν τώρα λύσεις, υπάρχει περίπτωση να βρεθεί λύση και με τις αποζημιώσεις των αγροτών, αλλά και γενικότερα. Νομίζω ότι υπάρχει πρόληψη πλέον, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, εμείς αμέσως την ίδια μέρα κηρυχθήκαμε σε έκτακτη ανάγκη. Έχουν γίνει ήδη όλες οι καταγραφές που αφορούν οικίες, οικοσυσκευές, επιχειρήσεις, θα έλεγα αγροτικό τομέα, κτηνοτροφικό τομέα, είναι όλα καταγεγραμμένα. Έχουν έρθει υπηρεσίες των αρμοδίων υπουργείων στην περιοχή μας. Οι δικές μας τεχνικές υπηρεσίες τελειώνουν την καταγραφή αυτήν την εβδομάδα. Έχουν σταλεί οι πρώτες προτάσεις αποζημιώσεων για οικοσυσκευές, αλλά και για προνοιακά επιδόματα που ό,τι το βλέπετε και είναι αρμόδιος ο Δήμος, ήδη στο Υπουργείο. Περιμένουμε τα καλά νέα σε λίγες μέρες. Ό,τι γνωρίζω σας το λέω, υπάρχει καλή πρόθεση να κινηθούν άμεσα διαδικασίες από μεριά κυβέρνησης και Υπουργείου. Εμείς ό,τι ήταν να κάνουμε το κάναμε πολύ γρήγορα, και αυτό είναι η πρώτη ανακόφιση που περιμένουν οι δημότες μας στην ώρα. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει και στο άλλο θέμα, το γηπέδο της κατοχής του Μεσολογγίου, στην κοινότητα με 4.000 κατοίκους, το θέμα του ποδοσφαιρικού γηπέδου. Και εδώ υπήρχε καλή πρόθεση, Δήμαρχε, αν θυμάμαι καλά. Έχετε δεσμευτεί στην εκπομπή μας ότι θα γίνει σε λίγο χρονικό διάστημα. Η ίδια ομάδα του Τρικάρδου προπονείται σε άλλο γήπεδο. Γενικώς υπάρχει μια έτσι ανασφάλεια που για ποιο λόγο δεν γίνεται? Καταρχήν να ενημερώσω ότι αυτή τη στιγμή ο Τρίκαρδος προπονείται στο καινούριο, θα έλεγα, τελευταίων ετών, δηλαδή τελευταίο έργο που παραλάβαμε κι εμείς 6 χρόνια πριν, πλαστικό τάπητα, στο νέο χώρι, ακριβώς στα 3 χιλιόμετρα από την κατοχή, και οι ομάδες και ο Όμηρος και ο Τρίκαρδος αυτή τη στιγμή καταφέρνουν να γεμίζουν τις ώρες. Όμως δεν αρκεί. Δεν αρκεί, γιατί εμείς πέρσι τέτοια εποχή που συστάγαμε λίγους μήνες πριν, το εντάξαμε στο Leader Αλληλείας. Μάλιστα εγκρίθηκε από το Υπουργείο, πήραμε τις κριτικές αποφάσεις. Όμως το Leader Αλληλείας σταμάτησε με το νέο νόμο του ΕΣΠΟ που περιμένουμε από μέρα σε μέρα, από ό,τι μας λένε οι κυβερνώντες. Και τότε την ώρα πιστεύω ότι με τις τελευταίες πάλι συμφωνίες και εγκρίσεις που ήρθε προχθές μόλις, ότι θα ανοίξει το Γενάρη. Εμείς λοιπόν το έχουμε πρώτο ενταγμένο έργο, με τις μελέτες μας, με ό,τι υπήρχε πριν, με τις προεγκρίσεις μας, και πιστεύω ότι μέχρι το τέλος του 2017 θα είναι έτοιμο και στον Πάκο. Αλλά να ξέρετε ότι δεν φτάνουν καλές προθέσεις, γιατί εμείς μέχρι εκεί που φτάνουμε το κάναμε. Κάναμε τις μελέτες, το εντάξαμε, και το Leader Αλληλείας έγινε δεκτό από το Υπουργείο Γεωργίας. Τώρα λοιπόν περιμένουμε να τρέξει το ΕΣΠΑ. Είναι αυτό που ακούτε γενικότερα δίπλα, δεν έχει ανοίξει ακόμη το ΕΣΠΑ. Το περιμένουμε από ώρα σε ώρα, τι να σας πω. Μάλιστα, θα είναι καλή είδηση αυτή να μάθουμε. Μας είπατε ότι τέλος του 2017 θα είναι έτοιμο, αν όλα πάνε καλά. Ναι, εάν όπως μας λένε και μας υπόσχονται και γραπτός, ότι ανοίγει το Leader Γενάρη-Φλεβάρη, αμέσως θα ενταχθεί το έργο, και πιστεύω το καλοκαίρι θα αρχίσουμε το φτιάχνουμε, στο τέλος του χρόνου θα μπορεί και ο Τρίκαρδος και τα παιδάκια, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, δεν είναι μόνο η ομάδα. Όχι βέβαια, γιατί μιλάμε για την ομάδα. Ένα σωρό αξιόλογοι καταρχήν και παίκτες και προπονητές, αλλά και η νεολαία μας, που είναι πλέον η διέξοδο στην κρίση που έχουμε, αυτό περιμένει. Εγκαταστάσεις αθλητικές και παροχή δωρεάν. Είναι ζωτική σημασία, είναι και πολιτιστικό γεγονός, είναι και αθλητικό, είναι χίλια δυο πράγματα μαζί, και δεν έχει να κάνει μόνο με την κατοχή. Με συγχωρείτε που κατάγομαι από εκεί, αλλά δέχομαι και διαμαρτυρίες από ανθρώπους που ζουν εκεί. Αλλά γενικότερα είναι και άλλα χωριά δίπλα που ενδεχομένως θα βρουν την άκρη να γυμνάζονται τα παιδιά. Είναι, όπως είπατε κι εσείς, ένας χώρος ο οποίος μπορεί να αθληθεί το παιδί που είναι μικρό και να μην τρέξει σε καφετέρειες ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, άρα δεσμεύεστε για την ιστορία αυτή, τέλος του 2017 όλα πάνε καλά. Δεσμεύομαι και είμαι και σίγουρος ότι θα γίνει. Είναι σίγουρο και στην Πάκο. Απλώς περιμένουμε
Και εμείς από μήνα σε μήνα να ανοίξει το ΕΣΠΑ. Πριν κλείσουμε, υπάρχουν άλλα προβλήματα στο Δήμο Μεσολογγίου, υπάρχει κάτι που τρέχει, υπάρχει κάτι που ζητάτε από την κυβέρνηση, τι άλλο υπάρχει αυτή τη στιγμή, Δήμαρχε, στην περιοχή? Εμείς από την κυβέρνηση ζητάμε, μετά από αυτό που έγινε, και θα σας πω ότι το Μεσολόγγιο είναι από τις 3 πόλεις που με τη μελέτη του Πολυτεχνείου θα πληγούν σε 30 χρόνια με το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής. Είμαστε σχεδόν στα επίπεδα της θάλασσας. Αυτό που ζητάμε και ζητήσαμε και από τους υπουργούς τις μέρες αυτές που δόξα τω Θεώ μας επισκέφτηκαν είναι να μας χορηγήσουν με τις μελέτες που ετοιμάζουμε την αντιπλημμυρική προστασία όλης της περιοχής. Ξεπερνάει τα 2 εκατομμύρια, σας λέω μόνο και στον Πάκο, το τεχνικό δελτίο που θα καταθέσουμε τις επόμενες μέρες στο Υπουργείο, στον κύριο Σπίρτζη, η αντιπλημμυρική θωράκιση της πόλης του Μεσολογγίου που είναι μέσα στη θάλασσα. Μόνο αυτό για τα πλειοστάσια μας και για τα ΙΤΑΖ, όπου η ΔΕΗ, καλός ή κακός, πλήττεται με κεραυνούς και πέφτει το ρεύμα και γι' αυτό δεν λειτουργήσαν τα πλειοστάσια σε εμάς. Πρέπει να αυτονομηθούμε. Αυτό χρειάζεται χρήματα. Αυτό λοιπόν είναι το επόμενο που ζητάμε από την κυβέρνηση, να μας βοηθήσει σε αυτό. Ήταν ο Δήμαρχος της Ιερής Πόλης του Μεσολογγίου, ο κύριος Νίκος Καραπάνος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, εγώ και ο Αντώνης ο Γρηγορόπουλος. Καλή δύναμη και καλό Σαββατοκύριακο, κύριε Δήμαρχε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.